του Μάριο. Πανίκες. Έφυγες, Τζορτζ. Ναι, Άγγελε. Τζορτζ, έφυγες. Άγγελε. Μάγκη. Εγώ. Έτσι όπως όχι κάνει με. Ξανά. Ξανά. Free Monkey. Θα σου κάνω free. Ξανά. Και εμένα ένα free monkey. Στο διάλογο. Free monkey. Έτσι. Να με κάνει, μην κάνει κανείς σας παρακαλώ ρε. Τι παιδεία το παιδάκι. Του βγάζει ακόμα. Εντάξει, χάλασε. Κανονικό παρκούρ. Άλλος μαλάκας από εκεί. Με βάζει μάγκη. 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 Εγώ είμαι τώρα Μαζί. Εσύ Τζόρις Μαζί. Ορκίζομαι. Μετά εγώ. Δεν εντάξει. έκανε μάκηδες. Μετά εγώ, εντάξει. Μετά εγώ. Αυτό ήταν. Δεν θα φύγεις. Εμένα. Αυτό ήταν όμως. Δεν σου πω τώρα εμένα. Και μετά εμένα. Και τέλος. Δεν γαμηθείτε πια. Εμένα. Στο γυαλό. Εμένα. Η κεφάλι του 9 μπαίνει μέση. Εμένα. Εγώ είμαι τώρα. Έσωνα, Εμένα. Τον έκλειναν. 3 run. Free monkey, ρε φίλε. Εμένα, free monkey. Τον Άγγελο ποτέ τον έβαλα. Monkey. Γιατί ρε μαλακά. Έτσι. 3 άτομα είπαμε, όχι 4. Πιάσα ένα King Kong. Τρέχα. Θα με βγάλεις. Πάμε. 3 run. Εσύ έβαλε. Είσαι πολύ μαλάκας. Πιάσε ένα monkey τώρα κανονικά. Το παίζεις ένα. Κανονικό monkey το αποτελικό. Ας το βγάλω. Ναι, τώρα πες ένα monkey. Και τελευταίο παρκούρ. Και εμένα τώρα. Με μένα θα κλείσει ρε. Με μένα θα κλείσει. Με μένα. Περίμενε.